Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο μετά από πόσους μήνες. Παίζει και χρόνο. Παραπάνω. Να ξέρετε, φυσάει full, θα προσπαθώ να καλύβω το μικρόφωνο και είμαι με το Μίτσια εδώ Games. Τώρα πλέον είμαι διάσημος. Ούτε 500 δεν έχεις βούλωσε. Κάσε σαν να μην τα θα. Ναι, και από ό,τι βλέπετε το Rayquaza το έχω 4 hearts. Από ό,τι βλέπετε ένας αντίστοιχος. Φυσάει τέρμα εδώ μέσα. Πριν ήμασταν με τα ποδήλατα, δεν φύσηκε καθόλου να μας τροσίσει, το αντίθετο. Ναι, πριν με τα ποδήλατα εγώ πέθανα. Και κάποιος τώρα δεν θέλει ποδήλατο γιατί θα πονέσει το ποδαράκι. Σκάσε μαλάκα πριν έφυσα με το ποδήλατο. Μα σου έχω πει, εγώ είμαι γεμάτος σημάδια. Εγώ μετά σηκωνόμουν και έτρεχα στην κυριολεξία. Δεν είμαι τόσο νομός με τα αυτά που πέφτω να τρέχω. Εγώ έβαλα από το μπλε το Inches, το τέλει. Μάκα δεν παίζει να φυσάει τόσο. Λες να βρούμε και σήμερα το Σαλαμαλέκουν. Πότε ήταν, χθες ή προχθές με το Σαλαμαλέκουν? Λοιπόν, γιατί έχει ένα χωματόδρομο εκεί και του λέω είσαι να πάμε στο χωματόδρομο. Μου λέει εντάξει, και μόλις φτάνουμε εδώ βλέπουμε ένα Σαλαμαλέκουν και πάμε όλη ευθεία γιατί ήταν λίγο περίεργο. Τώρα που ενεργοποίησα εγώ αυτό με τα αυγά. Πρέπει να πατήσει εκεί που λέει share για να ενεργοποιήθηκε. Και μόλις ερχόμαστε εδώ προχωράμε ευθεία γιατί ήταν βάση περίεργο Σαλαμαλέκουν, ήταν και μαύρο. Λοιπόν, ένα τέτοιο για να γυρίσουμε το στο Στην πλατεία. Οκ, εντάξει. Και φεύγουμε ευθεία και μετά περιμένω να δω που πάει. Γιατί εγώ έχω φτάσει λίγο πιο μπροστά από το Μάριο. Ναι, η σωτηρία παίζει να είναι με το Κιάρης. Και περνάμε και το βλέπουμε να στρίβει εκεί πέρα. Και μετά πάμε στην πλατεία στο χωριό που είναι κανένα 5 λεπτό δρόμος. Άλλο 5 λεπτά και για να γυρίσουμε γιατί ήμασταν με ένα χέρι στο χέρι. Και τι να δούμε, αυτός ήταν ακόμα, δεν είναι πως είχε περπατήσει πολύ. Είχε περπατήσει ελάχιστα. Γαμώ το site. Είμαι και το ένα χέρι, δεν ξέρει πως στερεώνει. Δεν ξέρω καν αν μ' ακούτε. Είναι καλό που φυσάει επειδή παίζουμε Pokemon Go. Επειδή τώρα θα βγάζει Pokemon τύπου Δράκου, Ντάμου. Να τώρα περνάμε το χωματόδρομο. Να τους εδώ, αυτό κάνει μέσα στο παιχνίδι τον έχει σαν κανονικό δρόμο. Ναι, αλλά μόλις... Δώσε μπέρι στα Pokemon που πιάνεις. Ποιο πιάνω, δεν θα περιμένω να πάω στο τέτοιο. Λοιπόν, τώρα λογικά θα μ' ακούτε. Εγώ πάω ανάποδο ώστε να μην... να καλύβω τον αέρα. Εντάξει, θα το ειδοποιήσω, αλλά να μας πέσει κάτι. Προσπέρασε με οπισθέν και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Τυπημένος άνθρωπος. Χτυπημένος, όχι χειρουργημένος. Ναι, δεν ξέρω ακόμα αν μ' ακούτε. Ξέρετε πόσο περίεργα πιάνει το κινητό. Τώρα και θα πάμε μετά να δούμε το βίντεο και θα ακούγεται τίποτα. Όχι, θα ακούγεται ένα... Ό,τι ακούτε εσείς τώρα. Δεν ακούγεται αυτό στα αυτιά σου. Αυτό θα ακούγεται και μέσα στο βίντεο. Δεν γίνεται, μια φορά που πάω να κάνω κι εγώ ένα βίντεο μου το γάμο χαλάει όχι. Βρε μαλάκα τι κάθεσαι και κάνεις βίντεο έξω από το βίντεο. Πού να κάνω Pokemon Go. Αυτό ακριβώς. Γεια σας παιδιά, σήμερα το ξύνω μες στο σπίτι μου. Καλά, εγώ όμως τι σπίτι να κάνω βίντεο. Εσύ, να μου πω κι εγώ τι. Εγώ έκανα... Αμάξι. Νομίζω, άκουσα κάτι. Νομίζω τρακτέρ, αν άκουσα καλά. Και είναι παιδιά μας σε χωριό. Αυτός εδώ έχει κληθεί στο αγκολαχείο 500.000. Φυσάει το Pokemon που φεύγουν μακριά. Εσύ είσαι ανοίξεις πόδια για το βίντεο.
μπέρι. Θα το αφήσεις και να δώσω πέρα, θα το πιάσω. Α. Θα του δώσω αυτό το μπέρι αυτή τη φορά. Πες και εσύ. Διαφορά. Τώρα εδώ δεν χτυπάει ωραία, ρε. Και μόλις σταμάτησε να χτυπάει έσκασα. Πάμε που δεν είναι καλή. Λοιπόν, συγγνώμη αέρα που σε προσφέρασε, θέλω πίσω. Δεν με νοιάζει που θα χαλάσει το βίντεο. Αέρα, δεν θέλω πίσω. Έχω στάσει. Πόσο πιο εύκολο να το κρατάς έτσι και όχι έτσι το κινητό. Πόσο πιο εύκολο να το κρατάς έτσι και όχι πιο έτσι το κινητό. Δεν γίνεται, αλλά δεν ξέρω τι πω και να το πιάσω. Σε παρακαλώ. Έλα. Αγιά το μιλάς. Ένα παρμπούατς. Στα είπες πήρες. Και εδώ πρέπει να ακούγεται λίγο αέρας, αλλαγία. Καλά, δεν θα ακούγεται τουλάχιστον όσο πριν. Πρέπει και που κάλυβα το κινητό παίζει να ακουγόταν. Και ήμουν έτσι. Λοιπόν, έπιασα το κρούκι και τώρα νομίζω πρέπει να πάω να το εξελίξω. Να 900 MB σε 7 λεπτά. Πω έχω μόνο 256. Sprigatito. Νιτοράν. Πω ξέχασα να δίνω τέτοια. Νιτοράν σε γαμάν. Δεν βγάζει τίποτα καλό. Εντάξει, το Νίτορα το έχω τρίτη μορφή. Ποιος δεν το έχει. Εντάξει, θα δίνω να σου πιάσω. Πόνι πεπόνι καυλώνει. Πόνι πεπόνι καυλώνει. Μπαλερίνα καπουτσίνο. Μπομπαρδίλο κροκοδίλο. Τάκη ψαράκης, έχεις ένα μικρό ψωλάκι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο είναι Θα πάω, θα μου το κατεβάσω. καθαρά εκπαιδευτικό. Πω πω γαμώ, ναι. Όχι, θα σκάσω. Άρα, κάτσε. Αεράκι πουτανάκι. Τι είπες να μη σε μεγαλύσω Μάρη, τι νόμιζες. Εγώ δεν είπα τίποτα. Τις πατούσες. Οχ. Κάτσε, αυτό το θέλω, αυτό το πηγαίνει. Νίγκερς καγιόχερος. Κάκι, σκάκι. Τι, Δεν την τραβάς κόμμα. ναι. Μπρο, σε βλέπω να πηγαίνεις ανάποδα. Εδώ θα γίνουμε. Λοιπόν, νομίζω εδώ είναι ένα καλό. Φυσικά όχι. Θα το κάνω pause το βίντεο, γίνεται. Και θα το ανοίξω σε σύντομα. Εντάξει. Και φάγατε τρελό. Κοιτάξτε, από ένα δεν θυμάμαι κι εγώ τι πήγατε σε ένα ρετάτα. Καλό, δεν περπατήσει μακριά. Λοιπόν, έβαλα αυτό εδώ πέρα. Αν πέρασαν 2 λεπτά. Αν πέρασαν 2 λεπτά μόνο, όχι παραπάνω. Κάτσε ρε, αυτή δεν είναι του Βασίλη. Τι? Αυτή δεν ήταν ο Νίκος. Τη μηχανή. Ναι είναι. Ξέρω που μπορεί να... Excellent. Την αποστολή με τα μπέρι τι κάνατε? Ποια? Την αποστολή με τα μπέρι. Α, 16. Έβαλες τέτοιο. Τι?
Για σπονάρι Pokemon. Ναι. Στο Pokestop δεν λες. Ναι, πού σου λες να λέω. Δεν ξέρω, εγώ μπορεί να βάζω αυτό. Γιατί γίνεται. Ναι, το σπρέι αυτό που γυρνάει γύρω-γύρω. Αχα, και έλεγα να σου βάλω έναν αυτό. Για πόση ώρα είναι, για 1,5. Δεν έχω ιδέα, πάει κοιτάξω. Κάτσε, τι άλλο πες τέτοια, δεν ξέρω. Πόση ώρα είναι. Δες λίγο. Πόση ώρα είναι. Όχι αυτό. Γιατί είναι αυτός. Μία ώρα σου τελικά. Είναι αυτό που σπονάρει το Pokemon ή το αυγό. Αυτό το έχω βάλει. Ναι. Για τα αυγά. Α. Αυτό δεν είναι για τα αυγά. Είναι. Σου δίνει διπλό XP. Τι είναι στο XP. Για να ανεβείς level. Σούλα. Έχω ήδη ένα. Κώστας Κουστάκης Τσάκης. Πρώτο πέτυχα ακριβώς στο κέντρο. Και θα γινόταν excellent και δεν έγινε. Κρίμα. Excellent. Πού σου γαμώτος. Και δεν πέταξε κανονικά. Έβγαλε μόνο σε ένα σημείο αστέρια. Μάριε, υπάρχει και το άλλο παιχνίδι. Το Business Go. Πώς λεγόταν αυτό. Πέπαιρνες επιχειρήσεις από όλο τον κόσμο. Το θυμάσαι. Που πήγαιναμε στα φάρσα και είχα πάρει τα Lidl. Ένα μέρος από τα Lidl, όχι όλα. Είσαι να το κατεβάσουμε. Εγώ θα το κατεβάσω. Λοιπόν, να μου τραβολεύω. Τι είναι αυτό μαλάκα μου. Από αυτό που κάνεις φουφού. Που βγάζει φουφού, τι είναι με τα ναρκωτικά. Κάπου είχα δει κι άλλο. Βγάζει κόκκινο. Μάρια, ένα χέρι κάτω από όλα αυτά. Αυτά δεν υπήρχαν όταν το είχαμε πετάξει, αν θυμάσαι. Τα χόρτα. Ναι, Αυτό μαλάκα πότε βγήκε. αυτό λέω. C'est τεράστιο. Τι ήρθε να βγει και τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Σε 3 μέρες. Τι είναι να βγει αυτό σε 3 μέρες. Αγριόχορτο. Αερόχορδο. Αγριόχορτο. Σιγά μην είναι και χορδί με πουτσα στα αυτή. Λες πια. Α, Μαρία, είσαι μια χοντρή με πουτσα στα αυτή. είναι μια χοντρή με πούτσες αυτή. Στα αυτή. Α, στα αυτή, εντάξει, όμως έχεις έτσι. Που ξέρεις να δώσω μπέρι σε ένα Pokemon. Εγώ σ' όλα. Κι εγώ. Μα κοίτα λίγο. Γιατί. Μεγάλο Ιήντριο. Ήτριο. Ξέρεις γιατί το έχει έτσι. Γιατί. Γιατί το μεγάλο Εβίδρα γράφεται με ύψιλον. Γράφεται ύψιλον και εδώ το έχει βάλει ήττα γιατί δεν ανοίξε. Παίζει απλώς να πάτησαν στο translate και να το βγάλει έτσι. Μέσα δεν μπεις. Τι, Μέσα δεν μπεις, λέω. πού μέσα. Στο Pokemon Go. Ναι. Εσύ είσαι μέσα. Ναι. Δεν θα έπρεπε. Ποιος πολεμάει. Έχουμε
το κανάλι, πότε στο παίζω κοντά. Στο χωριό μου. Πάλι. Στην εκκλησία λογικά. Όχι, στην πλατεία. Και αυτή την εικόνα ήταν. Λοιπόν, μάγκες, εγώ έφτιαξα από εκεί στο ευχαριστώ, δεν χρειάζεται χειροκροτήματα. Ένα πάρκο δίπλα στο δημαρχείο του χωριού. Μια μικρή πλατεία από ένα μικρό χωριό. Ένα χωριό. Τόσο ωραία. Αυτό δεν... Πόσα level είπες ότι μπορείς να φτιάξεις κόκκις? 37. Oh. Και χρειάζεται να το δεχτώ, δεν βάζεις ό,τι να είναι. Θα βάλω μια εκκλησία. Okay. Εδώ τη βρύση δέχτηκα ότι είναι εκκλησία, δεν θα την Την πλατεία έπρεπε να βάλω το δέντρο που κάθεται εδώ και 2 χρόνια. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο πια έχουν βάλει Πασχαλινά. Το μεταλλικό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Τόσο δύσκολο να το κατεβάσουν. Μ' άρεσε θες να το τραβήξουμε και να το ρίξουμε μία να το κατεβάσουμε εμείς. Ή ένας πρόξενο θέλει. Δεν έφτιασα στη σένα. Όχι και κάτω. Με το καλό στο πόδι. Τώρα ποια από τα δύο εννοείς καλό μου πόδι? Το δεξί. Αυτό δεν είναι το χτυπημένο. Γι' αυτό το είπα. Ποιο θεωρώ τώρα καλό μου πόδι? Τραλαρίρ, τραλα. Πάμε για παπετό. Εντάξει. Πάμε. Ναι. Πάμε, μαγκές. Περίμενε. Αυτό το παιδάκι δεν θέλει να πονέσει το ποδαράκι, δεν θα ανοίξουμε καν αυγά. Η γωνιά του Μίκα έδωσε αυτή. Έλα, τρέξ. Και γεια σας παιδιά, θα φτιάξουμε και το τελευταίο για το quest να τελειώνουμε. Ένα jingle puff. Το κάναμε λέει. Εγώ διέλεγω. Αυτό κάνε ρε, θάλασσα έπαιζα. Πάντα. Μεσαίο. Τι 25 βόλτους, ποιος θα πιάσει? Δεν θα κάνουμε βόλτες. 2 χιλιόμετρα λίγο δύσκολο. Ξέρω εγώ πάντως στο σχολείο θα πάμε για το βίντεο τελικό μου. Πάντως, από ό,τι είδα πριν, μετρούσε ο καθένας. Οπότε τώρα μπορεί να μετράει ο καθένας όσο κάνει. Ναι, καθένας είναι. Οπότε θεωρητικά πρέπει να κάνουμε 1 χιλιόμετρο. Το θυμάμαι το έχω κάνει με τους Στέλιους. Οπότε δεν γίνεται τίποτα.
200. Ήσαν 200. Δεν το έχεις. Το έχω. Δεν το έχεις. Νομίζω το έχω και Gundam Max τρίτη μορφή. Έχω το έχω στην τρίτη. Αλλά δεν έχω πολλά κάνει σε αυτό. Α, ούτε σε αυτό. Γιατί δεν κάνουμε trades Pokemon, πάμε τα δώσουμε στον άλλον και ξερίζονται. Γιατί? Δεν κάθεται. Μπορεί να έχουμε κανένα καλό. Μόνο 70 θηλυκά έχω. Μόνο... Αυτό εδώ θηλυκό είναι. Τι είναι? Θηλυκό. Έχω κι άλλο φυσικό Pokemon. Θηλυκό είναι. Και είναι άδεια μαλακία το θηλυκό. Συγχαρητήρια. Αν μπεις εσύ για να τα μετρήνει καλύτερα πάντως, να ξέρεις. Αν μπεις και εσύ για να μετράει τη χιλιόμετρα είναι καλύτερα. Θα πάμε την ποδήλατα. Να έρθουμε από το κεντρικό Ultimate Arcade. Το πατάμε να βγεις. Το έχεις καταλάβει τις καθώς. Εδώ στο κεντρικό σε καμιά από το πέρα. Δεν θα το πάρει. Εδώ. Δεν φτάσουμε στο μαγαζί. Δεν το έχεις πάρει στο πέρα. Πίσω έχω πάντα όλη την ώρα έτσι πίσω. Wow! Καλά, να πεις για το τούμπι που έκανε.
Μπρο, γιατί το φάνε στον κάδο. Εδώ. Αν δεις μέσα από εδώ έχουν βάλει τις καμπιές. Λίγο θα φτιάξω καλό καπέλο, γιατί θα έχουμε μετά. Πάει και τα χάπα. Κάτω εδώ. 26. Μια χαρά είναι 26. Θες αν μπορείς να μου στείλεις εσύ εκεί. Σου έστειλα σήμερα. Δεν μπορείς να. Λοιπόν, θα πάμε στο επόμενο. Δεν είναι τίποτα χειρότερο. Καλά, πώς είναι το στέλνεις. Τι είναι αυτό. Ένα τούφλο. Κι άλλο. Αγάμι. Δύο τούβλα πέσουν μαζί. Ω, πολλά Pokemon. Μην πας τόσο γρήγορα εδώ να πιάσουμε τα Pokemon. Μην πας τόσο γρήγορα εδώ να πιάσουμε τα Pokemon. Ένα Πικάτσου. Σε μια χρυσιά. Α, το είδαμε. Να πας να χαιρετήσεις τον άλλο που κάνεις τούτου. Σήμερα, άμα την παιδιά θα την πούσει και για να την πούσει. Η αλεσία. Πρώτα δεν έχει διαφορά, ο ίδιος νόμος δεν πάω. Παίρνω τη βίωση μου. Ναι, έτσι δεν είναι
είσαι άρρωστος. Κατά λάθος. Μια πορτά, μια... Πες. Ένα πορτό που πάει αργά. Γυναίκα πρέπει να το πειράζει. Μια γριά γυναίκα. Λογικό να πήγαινε. Λογικό ποιος θα πήγαινε σε άκρη κεντρικό με 50. Που το όριο είναι 60. Ανά, το ζώο θα πήγαινε 80. Με το όπελ 120. Με το παιδί θα πήγαινε 80 λόγω ότι θα έχει θυμάσαι. Λόγω το όπελ, κοίτα, πήγαινε βία από εκεί πέρα και πήγαινε με τρίτη 120. Με τρίτη. Οικογενειακό αυτοκίνητο. Όχι, όντως οικογενειακό είναι γι' αυτό το πήρα. Ξέρω, λες να είναι πατέρας αυτοκίνητο και να μην είναι οικογενειακό. Δεν είναι αυτός. Το όπελ. Αυτό πρέπει ρε. Είναι το όπελ. Δεν είναι κόσμο εδώ. Να πάμε λίγα. Και εμείς μιλάμε για αυτοκίνητα. Πήγαινε με τρίτη 120. Φαντάζομαι να πούμε και Μα τετάρτη. δεν ξέρω. Ποιο το όπελ? Τι? Το όπελ αυτό. Ποιο πες γελάτε εδώ. Όχι. Το δικό μου το όπελ. Το δικό μου. Αυτό που είναι 180 άλογα. Έχει άλογα. Πού τα έχει. Στο πάτος του είχε. Το όπελ το Α, το σημείο. δεν είναι πολύ 3-4. Το όπελ αυτό που κάνει έτσι. Είναι πιο γρήγορο από το δικό μου. Το παίζω γρήγορος. Μα λογικό μου φαίνεται. Καλύτερο. Για ποιο λόγο άρεσε. Τι? Δεν ήταν αυτή που πήγαινε με 10. Αυτό γιατί ήταν νερό, την είδες πήγαινε έτσι ρόδα. Μπροστά, πήγαινε Τώρα έτσι. πήγαινε με 20 αυτό σε πείραξε. Μόλις έφυγε από στροφή Μάριες. Εσύ οδηγάς ή όχι ακόμα το αμάξι. Εγώ κάτω εκεί το δρόμο που θυμάμαι το ποδήλατα πήγαινα με 60, 70. Δεν θα γίνει πως απτυγός ότι έπαιξε από εδώ. Δηλαδή εκεί που είδα να πάμε τα ποδήλατα εκεί πήγαινα με 60, 70. Όταν το έχουμε κάνει και 1 χιλιόμετρο. Στο είπα εγώ, τι νομίζεις πως είναι χιλιόμετρο. 8 χιλιόμετρα είναι τα φάρσαλα από εδώ. Όχι, έπρεπε να μετράει ένα και έπρεπε να κάνει ένα χιλιόμετρο, όχι 2. Όχι! Θέλει 2 χιλιόμετρα. Τα μισά από το 2. Όχι εννοώ, ας πούμε, για να γίνει 5 χιλιόμετρο πρέπει να κάνει. Για το 1 χιλιόμετρο. Για να γράψει ένα εδώ πρέπει να κάνει ένα στο χιλιόμετρο. Κατάλαβε. Όταν πιάνεις ένα πόδι, τι σου λέει, σου δίνει την εικόνα πάνω και την εικόνα σου και τι έχεις κάνει. Τώρα δεν έκανε κανείς για να γράψει. Πάμε στην κακιά και θα το κάνουμε και στην πλατεία. Μισή ώρα βίντεο. Μισή ώρα. Πόση ώρα τώρα. 35 λεπτά. Πότε θα το σταματήσουμε. Τι είναι. Ποτέ. Το βάζει τον κόλ. Ανοίξει το κάδο και πας μέσα. Εγώ είχαμε κάνει σε ένα παιδί στο σχολείο. Το γυρίσαμε κούμπα. Ανέβηκε πάνω
και χοροπηδούσε πάνω στα κουτιά για να βγάλει τεραπές του κάτω και Ο Παναγιώτης μάλλον δυναμητάκι του βάλει στο κάτω, όχι είναι αυτό. Τι σου γαμάνε το μουνί. Είναι και ο Έκτο, έχει ο Βαγγέλης και τα άλλα τα δύο. Μάριο, το βουνό εκεί το βλέπεις, που κατεβαίνει κότες. παλιά σε γάμαγαν με τις τρύπες της Όχι, καπότης. κατεβαίνουν όντως κότες, δεν τους βλέπεις. Ενώ το βουνό είναι περίπου 100 χιλιόμετρα μακριά. Λίγα λες. Που κατεβαίνουν κότες. Που παλιά σε γάμαγαν Με τις τρύπες της για τους καπότης. καπότες. Άιντε, σε θέλουν πάλι. Πριν 2 μήνες έφυγα από το σχολείο και είδα στο πάτωμα ένα προφυλακτικό γεμάτο. Και τι το έκανες, το βάλεις εκεί που ξέρεις. Τι? Όχι, εγώ αλήθεια δεν έκανα τέτοιο πράγμα. Δεν νομίζω ότι έπρεπε. Και εμείς έχουμε καπότες στο σχολείο, τι εννοείς. Καλά, μόνο πρέπει να πιάνω. Δεν έχουμε δικαιώματα να πούμε έτσι μέσα σε μια τουαλέτα. Καλά, σε εμάς δεν πρέπει να κάνουν, το κάνουν έξω. Και είμαστε 28 άτομα όλο το σχολείο. Α, τόσο καλά. Και έχουμε διαβόλικη κουρέτη να παίρνουν μαζί στην τουαλέτα. Μία έρχεται στο σχολείο μας, πρώτη ώρα γυμναστική είχαμε και μας λέει «Κύριε, δεν μπορώ να κάνω, έχω περίοδο και με πονάει το μούτρο». Γιατί είπα αυτό στα αρχίδια μου. Λέει «Εντάξει, μην πειράζει». Ναι, να πηγαίνεις στον καθηγητή σου και να του λες «Κύριε, έχω περίοδο και με πονάει το μουνί». Αλλά πόσα λάμπηκα θα κάνει. Μάι. Πώς είναι χιλιόμετρα. Μάρι, κάνεις το κούτσικο. Δεν το κάνεις καλά. Α, κι άλλο ράπιτας, δεν. Τι ράπιτας. Μπαλερίνα καπουτσίνα σκάσε. Πώς δεν τους ακούς. Πώς δεν τους ακούς. Πώς δεν τους ακούς, μην ασχολείσαι. Μην τους κοιτάς. Είναι σαν αυτή που είδες που δείξα στο βίντεο. Πολύ στο πόδι του το έκανε. Πάμε στη γιαγιά, βαρέθηκα. Πρέπει να κάνω ένα ακόμη break σε ένα Pokemon. Και το Pokemon θα είναι κακούλα. Hakuna Matata, Κακούλα, πατάτα. no matan guri.
σε μια πουτσα σαν και λεπούρι. Μας πάει από αυτό και αυτό. Εγώ και από εκεί πίσω και δεν με έβρισκες. Είναι το βίντεο εδώ παιδιά, να ξέρετε, γεια σας.